Και θα είναι μόνο το φως απ' έξω, από τον ήλιο. Okay? Και θα πάτε εδώ και θα γίνει ο χορός. Προσέξτε το. Εδώ. Θα μαζέψουμε και άλλες τις καρέκλες και θα γίνει εδώ ο χορός. Θα πας παράλληλα και θα τους κοιτάς. Με τον Χουσέιν θα πας παράλληλα και θα σαν να του λες μην πας, έλα εδώ. Συνέχεια παράλληλα. Αλλά δεν θα είσαι με την ομάδα τους 9. Εσύ είσαι εκτός. Μέχρι που να σε δούμε, μπορεί να έρθεις εδώ. Και να κάνεις αυτό. Το ίδιο. Έτσι δεν είναι στη σκηνή. Εντάξει. Λοιπόν, και πάμε. Για να δούμε λίγο τελευταία εικόνα. Σε Ντουβάν ανέβα πάνω. Πάμε να δούμε τελευταία εικόνα. Εσείς έχετε μπει μέσα. Τζόνι, στη μέση. Για μένα δεν είστε κρατούμενοι σήμερα. Είστε μέλη της θεατρικής ομάδας. Ανήκετε σε ένα θίασο. Και εσείς είστε αυτοί που φτιάχνετε το έδαφος για να συνεχίσει αυτό το πράγμα. Δεν είναι λίγο. Εκτιμήστε το. Μες στην κλούβα, κύριοι, όμορφα και ωραία, ήρεμα. Όταν πάμε εκεί, ξανά να περάσουμε μέσα και μετά τη δουλειά μας, έτσι. Έχουμε καιρό και για παιχνίδι και για χαρά και για όλα. Αλλά σήμερα είναι και δουλειά. Εντάξει. Πάμε, ονόματα. Ζώνης, Στέμι, Σάλιου, Λάζο, Ιράβα. Άρια. Κλούβα ήταν μια εκδρομή νομίζεις, αλλά όταν κοιτάς δίπλα σου βλέπεις μια πόρτα και πάνω να την τραβήξει, να ανοίξει, να περπατήσεις, να πας σε κανένα φίλο σου, ένα τσιγάρο, δεν μπορείς. Και πάλι νιώθεις πάλι φυλακή εκεί μέσα. Πάλι προφυλακισμένος μοιάζεις. Τη βλέπεις μπλε, βλέπεις τα κάγκελα πάλι, αυτή η σίτα, νιώθεις πάλι φυλακή. Πάμε στο κατάστημα κράτησης γυναικών στη Θήβα, στον Ελαιώνα, Θήβας. Δεν είναι λίγο πράγμα τώρα να αναβλωθεί ολόκληρη κλούβα των μεταγωγών, να μεταφέρει κρατούμενους, να πάνε απ' έξω σε άλλη φυλακή. Πάρα πολύ ωραία ήρθαμε με την κλούβα. Ήσυχοι κύριοι. Εδώ έχουμε πάρα πολύ δουλειά να κάνουμε. Σήμερα η κλούβα, ήρθαμε από την κλούβα, συνέχεια ήμουν στο παράθυρο και κοίταζα τα αυτοκίνητα, τα μηχανάκια. Λέω κοίτα οι άλλοι ελεύθεροι και εγώ κοίτα που είμαι και δεν μπορώ τώρα να βγω έξω. Λέω κοίτα τα πλάκα εδώ που γίνεται εδώ λέω. Και δεν μπορείς να βγεις, να τους βλέπεις που περπατάνε οι άλλοι και να λες και εγώ μπορώ και δεν μπορείς να πας εκεί. Και ξέρεις πώς πληγώνεις εκεί. Να λες τώρα να είναι ελεύθερος και να είσαι σε φυλακή. Αφού μας καταδικάσαν για απόπειρες κλοπές, ο άλλος για ένα ποτήρι φυλακή. Ήταν ένα παιδί για 6 μπύρες παγωμένες, έτσι το λέγαμε, 6 μπύρες παγωμένες, έκανε 6 μήνες φυλακή. Για 6 μπύρες. Εντάξει ρε παιδιά, τι έγινε, έκλεψε 6 μπύρες. Να μην το βάλετε και φυλακή, βάλτε μια χρηματοεγγύηση. Βάλτε ένα πρόστιμο 200-300 ευρώ, να μην το βάζει και φυλακή. Άλλος η οικογένεια έχει παιδιά πίσω. Ποιος θα ζήσει αυτά τα παιδιά του? Όλη μου η ζωή. Είχε γεννηθεί και ο γιος μου, ο Νικολάκης. Είχε γεννηθεί και ο γιος μου, ο Νικολάκης. Και αυτό είναι όλη μου η ζωή. Όλη μου η ζωή. Έγινε κάτι που δεν έπρεπε να γίνει και έτσι είμαστε εδώ μέσα. Καταλήξαμε εδώ. Πήρα μία λυσίδα από ένα παιδί, γιατί ήμουνα σε φοβερή κρίση και είχα και ένα παιδάκι και δεν παίζανε λεφτά για γάλατα και τέτοια. Με πιάσανε μετά από 10 μέρες και με χρέωσαν άλλες 5. Από μία που έκανα με χρέωσαν άλλες 5. Αλλά μου έχω παραδεχτεί μόνο αυτή που έχω κάνει. Αλλά αυτοί εκεί συνεχίζουν το βιολί τους. Βρέθηκα στη φυλακή διότι τα λάθη, τα δικά μου, προκάλεσαν κάποιες αιτίες και αυτές οι αιτίες με έφεραν εδώ. Ξεκίνησα στην αρχή κάπως ώστε να φανώ στις παρέες δυνατός, έτσι ότι μπορώ να
είμαι σαν κάποιους άλλους. Όταν μπορείς να δείξεις σε κάποιον ότι είσαι δυνατός, μετά από εκεί πέρα δεν μπορείς να ξεφύγεις. Πρέπει να κάτσεις με τους δυνατούς. Και οι δυνατοί θα σε παρασύρουν πιο πολύ. Εγώ είχα μπει στο λύκειο των ναρκωτικών. Και τα ναρκωτικά είναι σκληρά. Μουσταφά. Παρασυρθήκαμε με τις παρέες, κάναμε παρανομίες, ναρκωτικά, μπλέξαμε και καταλήξαμε εδώ. Και απ' τη μία καλύτερα που καταλήξαμε εδώ, γιατί θα καταλήγαμε αλλού. Και το αλλού είναι ο θάνατος με τα ναρκωτικά που είχα μπλέξει. Κοίτα, αυτά που έκανα εγώ έξω, πάντα είχα το 50-50. Ότι ή θα γίνει ή δεν θα γίνει. Τώρα ότι τη γλίτωσα 10 φορές και την έφαγα τη μία, εκεί εντάξει, μετά πλέον λες ατυχία. Δεν μπορεί να πεις κάτι άλλο, ατυχία. Αλλά δεν είναι ατυχία. Είναι λάθος σκεπτικό. Το δικό σου, εσύ φταίς. Δεν φταίει η ατυχία. Και ληστείες, εντάξει, τώρα που το σκέφτομαι, είναι ληστείες, πολύ βλακίες ληστείες. Δηλαδή, για τη χρήση μου, κατάλαβες, ήμουνα χαρμάνης, ρε παιδί μου, και ό,τι έλαμπε το εξαφάνιζα. Κατάλαβες. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, είναι πολύ όμως. Τι κακό έχω κάνει σε αυτούς που το έχω κάνει, κατάλαβες. Και το έχω κάνει, δεν το έχω κάνει έτσι σε πλούσιους να πω ότι ήταν πλούσιοι, ότι... Αλλά εγώ εκείνη την ώρα τον έβλεπα λεφτά, δεν τον έβλεπα τίποτα άλλο. Κόντευε να βγει ο πατέρας μου από τη φυλακή. Και τότε ήρθε η μητέρα μου και με πήρε. Νοικιάσαμε ένα άλλο σπίτι. Περιμέναμε να έρθει ο πατέρας μου. Είχα 4 μωρά. Και ένα τώρα που γεννήθηκε 5. Και δεν είχα λεφτά. Και εγώ απελπίστηκα. Είπα κάτσε να κάνω μία έτσι, να πάρω τα λεφτά για να ζήσει η οικογένειά μου. Σχεδόν παλιατζίδες είμαστε πολλοί άτομα έξω. Εντάξει, όποιος έχει τύχη, θα βγει ένα πεντήριο, μία κουζίνα για να πάρει 10 ευρώ, 20 ευρώ. Τραβάω το πόδι και πάω πίσω. Τα χέρια να κοιτάξω πίσω. Τραβάω κι άλλο. Πήγα στη τράπεζα, έβγαλα για μένα κάτι χρήματα που ήθελα. Έβγαλα τα χρήματα, μετά είδα κάτι χρήματα που είχε η κυρία. Απελπίστηκα, λέω εδώ είμαι, κάτσε να τα πάρω. Αλλά λάθος μου, εντάξει, το έχω μετανιώσει πολύ αυτό, αλλά τι να κάνω. Έγινε αυτό. Θα είχα και 2 παιδιά άρρωστα με επιληψία. Δεν τη χτυπήσα, όχι. Για να τη χτυπήσω, όχι. Όχι, λέω αυτή κάτι έχει πάνω του. Αν έχει θα τα πάρω, λέω. Ό,τι να έχει, 200 ευρώ, 300 ευρώ. Πήρα τα λεφτά, έφυγα 1 χιλιόμετρο, ήρθαν 2 μαύροι, με πιάσανε. Αυτή η Αφρίκα, πώς λέγεται. Με πιάσανε αυτοί, εγώ νόμιζα ότι είναι για τα λεφτά. Εγώ τους είπα, πάρτε τα λεφτά, αφήστε με να φύγω. Και ήταν και η οικογένειά μου δίπλα. Μου λέει, όχι, λέει, θα έρθει η αστυνομία, λέει. Εντάξει, το λέω. Ήρθε η αστυνομία εκεί, με πήγανε μέσα στην αστυνομία Κυψέλη. Μου λέει, γιατί λέει, χτύπησες την κυρία. Εγώ δεν τη χτύπησα, λέω. Απλώς, ναι, ότι πήρα τα λεφτά, πήρα, αλλά για να τη χτυπήσω δεν τη χτύπησα. Φέρ' την εδώ δίπλα, λέω, να μιλήσω μαζί της για να ακούσει τα λόγια αν τη χτύπησα ή όχι. Έρχεται η κυρία εκεί, όχι, λέει, είχα τόσο λεφτά, λέει, είναι σωστά τα λεφτά, ούτε με χτύπησε τίποτα, λέει. Απλώς όταν τράβηξε, λέει, τη τσάντα, με χτύπησε, λέει, όταν έπεσα κάτω. Αυτό ήταν. Και με φέρανε στη φυλακή. Εγώ δεν ήξερα από φυλακή. Έκλαιγα. Λέω τώρα άφησα την οικογένειά μου έξω, τι θα κάνω τώρα. Και με φέρανε εδώ. Καταρχήν, εγώ από την ημέρα που ήρθα στην Ελλάδα, από το 2004 μέχρι 2009, δεν έχω κάνει παρανομία. Πήγα, ήμουν στο Πάτρα, ήμουν Κρήτη, έζησε Κρήτη, 5 χρόνια, ήμουν στα Ονούβια. Μια μέρα ξαφνικά παίρνει τηλέφωνο ο πατέρας μου, του λέει θα μου κάνεις μια χάρη. Του λέω τι θες να κάνω. Του λέει να πας να ψάξεις ένα παιδί που έχει χαθεί εδώ και 3 χρόνια. Ο πατέρας του έρχεται κάθε μέρα στο σπίτι. Και το μόνο ελπίδα που έχει, δηλαδή για να βρεις εσύ, δεν υπάρχει κανένας άλλος για να το βρει το παιδί. Ήρθα, ήμουν μια εβδομάδα Αθήνα. Έψαξα από εδώ, από εκεί, εκεί που μένει πολλά παιδιά. Δεν βρήκα το παιδί. Τελευταία μέρα μπαίνω σε ένα σπίτι, έναν Αφγανό που ήταν μόνος εκεί πέρα. Του ρωτάω, μήπως ξέρεις ένα παιδί με τέτοιο όνομα. Είχα και φωτογραφίες. Του λέει, εγώ φίλε δεν ξέρω. Δεν προλάβα να πιω καφέ, χτυπάει την πόρτα, μπαίνει η αστυνομική. Ψηλά τα χέρια, εντάξει, εγώ δεν φοβόμουν.
Αφού ήμουν νόμιμος, είχα κόκκινη κάρτα από την ημέρα που πήγα στην Ελλάδα μέχρι... Και ψάχνε εκεί πέρα, βρήκα ναρκωτικά, 10 γραμμάρια ηρωίνη. Μου βγάλανε χειροπέδες και αυτόν το βρήκανε και άλλα βρήκανε και στο σπίτι. Βρήκανε ότι το σπίτι είναι στο όνομά του, ήξερε ο αστυνομικός ότι αυτός πουλάει. Εμένα δεν ήξερε τίποτα. Μόνο και μόνο βρήκανε εκεί μέσα. Πάω, ανοίγει την πόρτα, έρχεται ο πατέρας μου, τον χαιρετάω. Λέει, μάζεψε τα πράγματα, θα φύγουμε από εδώ. Θα γίνει, λέει, εδώ πόλεμο. Φύγαμε από ένα πόλι και εκεί που πήγαμε, πάλι το ίδιο Ταλιμπάν, Μουζαϊντίν, το ίδιο πόλεμο. Μου βγάλανε μέσα και στο δικαστήριο δεν με ακούσανε την αλήθεια. Για 10 γραμμάρια μου ρίξανε και 10 χρόνια. Είχα 5 Μαΐο πέρσι φοιτείο. Επειδή ήταν λόγω εκλογές 6 Μαΐου, μου βγάλανε ένα χρόνο αναβολή. Δεν έχεις ούτε να φας καμία φορά, βρέχει, δεν έχεις να πας για παρουσία, δεν βρέσεις τίποτα. Έχεις 20 ευρώ, θα φας βενζίνα, δεν βρέσεις τίποτα. Δεν πάω να γεννήσω κάποιο στο σπίτι μέσα, να βρω, ξέρω εγώ. Χαζομάνα ήταν, βλακεία με αυτό. Παρά να φέρεις το άλλο το ψωμί για να φας εσύ, είναι βλακεία αυτό. Το μυαλό μου κόλλησε, μπορεί να είχα πει τίποτα μπύρες. Το όλο στο μυαλό μου πήγα να πω, αλλά όταν είδα άνθρωπο δεν μπήκα. Γιατί λέω θα κάνω κακός άνθρωπο. Και το μετάνιωσα. Πάμε μαζί. Κάτω σε 3 και έτσι. Η γιαγιά μέσα που ήταν στο σπίτι πήγε στην αστυνομία και είπε ήρθαν κάποιοι να με κλέψουνε. Υπήρχε το αποτύπωμα το δικό μου στο παράθυρο και από το αποτύπωμα βρεθήκαν στα στοιχεία μου. Και μετά από κανένα μήνα πήγα σε ένα φούρνο με τσακώσαν. Εκεί μου λέει τι έχεις κάνει. Λέει πήγα να κλέψω ένα σπίτι, πήγα στο παράθυρο, είδα, σηκώθηκα, έφυγα. Και ήθελα να με τσακώσουν, δεν ήθελα να με τσακώσουν στο καταβλισμό. Εκεί για να αρμούξουν, ξέρω εγώ, εκεί τσούρκα, μπαμ, αφήσει το παιδί, ξέρω εγώ. Και πιο κάτω του 1 χιλιόμετρο, 1,5 χιλιόμετρο και γίνει μια ανθρωποκτονία πριν ένα μήνα πάλι. Και λέει, αφού πήγες να κλέψεις εκεί, εσύ έχεις κάνει το φόνο. Να έχουμε αίσθηση του κοινού ρυθμού. Αυτή τη στιγμή ζω στη φυλακή για μια απόπειρα κλοπής. Που άλλοι πάνε για 10 ληστείες και παίρνουν 2 χρόνια αναστολή. Εγώ πήγα για μια απόπειρα κλοπής, έφαγα 6 χρόνια. Δεν υπάρχει σήμερα νόμος. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Δεν υπάρχει καμία δικαιοσύνη σήμερα. Ο καθένας σε βλέπει στα μάτια, δεν σου αρέσει η φάτσα του, φυλακή. Σου αρέσει? Αυτό παιδί μου είσαι. Ό,τι τους κατεβαίνει κάνει. Αλλά εγώ εντάξει δεν έβγαλα κάτω επειδή μπήκα φυλακή. Εντάξει. Εδώ πέρα ξεκίνησα καινούργια ζωή, έμαθα πράγματα που εντάξει δεν μάθανε οι άλλοι εύκολο. Ξεκίνησα από το δημοτικό σχολείο. Παρόλα αυτά που έξω δεν ήξερα ούτε τα γράμματα, ούτε στα αφγανικά, ούτε στα ελληνικά. Δόξα τω Θεώ, πάω καλά. Μπορώ να διαβάζω τώρα, μπορώ να γράφω. Η έννοια μαθαίνω γράμματα είναι για αυτούς κάτι, ας το μάθεις απλά να διαβάζει ένα βιβλίο. Δηλαδή νομίζω ότι έχει κατακτήσει την κορυφή. Φανταστείτε τώρα ένα νεαρό, 20 χρονών, μπαίνει εδώ πέρα μέσα και στην προηγούμενη ζωή του δεν ήξερε καν να διαβάζει τις πινακίδες στο δρόμο. Και τώρα καταφέρνει, παίρνει καμία άδεια και λέει «Διαβάζω τις πινακίδες, δάσκαλε». Δηλαδή πράγματα που για εμάς είναι πάρα πολύ έτσι απλά, εδώ αποκτάνε ιδιαίτερη σημασία. Του και το, PKP. Πριν από τη φυλακή. Πριν από τη φυλακή δεν διάβαζα. Τώρα ξέρω να διαβάζω, αλλά όχι να σου πάρω ένα χαρτί και να σου πω σαν δικηγόρος. Κατηγορείς για ανθρωποκτονία, ληστεία και τέτοια. Όχι. Κατηγορείσαι για ανθρωποκτονία. Θα το διαβάσω όπως και να γίνει. Αν μου βέσεις 5 λεπτά θα το σκίσω, θα το διαβάσω. Αυτά τα 5 πράγματα. Αλλά αν μου δώσεις καμία κατηγορία τέτοια να τη διαβάσω, δεν είμαι δικηγόρος ή εισαγγελέας. Δεν ήξερα και γράμματα και απ' έξω. Τώρα μπήκα στη φυλακή, έμαθα κάποια γράμματα. Κάτσε κανονικά, παιδί. Κάτσε, παιδί μου, κανονικά. Σε σένα μιλάω. Κάτσε κι εσύ. Πάρε μια καρέκλα και κάτσε, Αντρέα μου. Πάρε μια καρέκλισσα και κάτσε, Αντρέα μου. Κάτσε, Νικολάκη μου, κάτσε. Πάρε μια καρέκλα και κάτσε. Ναι. Μου λέει ξαναπροσπάθησε, διάβασέ το, προσπάθα, σου δόθηκε μια δεύτερη ευκαιρία. Να προσπαθήσεις εδώ που είσαι αναγκαστικό να το κάνεις. Μην κάθεσαι και λέει και σκέφτεσαι σε ποια μελαγχολία και τέτοια. Έλα εδώ να προσπαθείς να κάνεις κάτι στη ζωή σου παραπάνω. Να πάω να ξέρω 2 γράμματα, να ξέρω πού να πάω, να ξέρω κάποια διεύθυνση, να γράφω το όνομά μου. Κανονίστε, δεν θα φύγει κανένας. Εδώ έχουμε ένα χώρο κατατρεγμένων. Ένα συντριπτικά μεγάλο ποσοστό είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι κατατρεγμένοι και βρέθηκαν εδώ. Είναι αδικημένοι οι άνθρωποι. Εγώ θα το έλεγα σχολεία πρώτης ευκαιρίας. Γιατί τα παιδιά αυτά
δεν γνωρίζω αν έχουν πάρει έτσι, μια πρώτη ευκαιρία στη ζωή τους. Όταν πρώτο ήρθα, το σχολείο ήταν δύο πειθαρχία ενωμένα, ουσιαστικά, χωρισμένα με πλεξιγκλάς. Αυτές ήταν οι σχολικές τάξεις και σε ένα γραφείο μόνο, 3 δάσκαλοι. Οι υποτυπώδεις υποδομές και αυτό το εισπράταμε και από τα παιδιά, γιατί η εκπαιδευτική διαδικασία σε τόσο πρωτόγονες συνθήκες είναι δύσκολο να την πετύχεις. Από το 2004 και μετά μπήκαμε εδώ πέρα στο καινούριο διδακτήριο και τα αποτελέσματα τα είδαμε από την πρώτη χρονιά. Ενώ δουλεύαμε, για παράδειγμα, με 50 παιδιά, σήμερα δουλεύουμε με 110 παιδιά. Πάω σχολείο για να περάσουν οι μέρες και για να ξεχνιέμαι, γιατί άμα δεν πας σχολείο κάθεσαι όλη τη μέρα μέσα στο κελί, μία μέρα την περνάς για χρόνο. Εδώ μέσα είναι δύσκολα, αλλά το καλό είναι ότι έχει το σχολείο. Μακάρι να ήταν και πιο πολλές ώρες στο σχολείο, αλλά υπάρχουν τόσα πολλά άτομα που πρέπει να έρθουν όλοι. Ξεχνάω, μαθαίνω, μιλάω και με τον κύριο Νίκο, με πειράζει, τον πειράζω και περνάει η μέρα, αλλά μαθαίνουμε και κάποια πράγματα παραπάνω. Εδώ πάω δημοτικό σχολείο, παρόλο που έχω τελειώσει η πρώτη γυμνασίου. Θα πρέπει να πηγαίνω Δευτέρα, αλλά επέλεξα να πάω δημοτικό ξανά για να σκεφτώ και να μάθω κάποια πράγματα, τα οποία έχω ξεχάσει τόσο καιρό που δεν έχω πάει σχολείο. Εδώ πάω σχολείο, δημοτικό. Μαθαίνουμε το Α, το Β. Έχει παντού, αλλά δεν είχα ιδέα, γιατί ήμουνα παντρεμένος και ούτε όρεξη είχα για δουλειά, τίποτα. Όρεξη είχα να φτιάξω παιδιά. Είναι αναλφάβητοι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι ούτε στην πατρίδα τους έχουν πάει σχολείο, ούτε και η Ρωμά έχουν τελειώσει, για παράδειγμα, την πρωτοβάθμια εκπαίδευση εδώ πέρα στην Ελλάδα. Για μένα δεν είναι τυχαία η παραβατικότητα των Ρωμά. Δηλαδή το γεγονός ότι καταρχήν αυτά τα παιδιά δεν έχουν ποτέ ευκαιρία στην εκπαίδευση. Και αναγκάζονται πάρα πολύ γρήγορα να οριμάσουν. Είναι 14-15 ετών και ήδη η σύντροφός τους κυοφορεί το παιδί τους. Και όλο αυτό σε μια κατάσταση εντελώς ανεξέλεγκτη. Δηλαδή, την ελληνική πολιτεία αυτή τη στιγμή μέχρι και σήμερα δεν την έχει καν απασχολήσει το να καταγράψει ποια είναι αυτά τα παιδιά που γεννιούνται, ποιος είναι ο πατέρας τους, ποια είναι η ταυτότητά τους. Συνήθως στη φυλακή φτάνουν παιδιά που δεν ξέρουν ακριβώς και το όνομα του πατέρα τους. Συνήθως ξέρουν της μητέρας τους, αν δεν ξέρουν μόνο της γιαγιάς τους, γιατί πολλές φορές πάνε οι γιαγιάδες να δηλώσουν ως δικά τους τα παιδιά που γεννάει η κόρη τους. Και αυτό το πράγμα όμως το αναπαράγουν, δηλαδή και αυτοί γεννούν παιδιά. Λοιπόν, όταν ερχόντουσαν να μου ζητήσουν άδεια, να αιτηθούν μια άδεια και έλεγαν πρέπει να πάω να δω τα παιδιά μου, το πρώτο πράγμα που τους έλεγα, τα έχεις δηλώσει? Και μου λέγανε όχι. Άρα έτσι έλεγα, πώς ξέρω εγώ ότι έχεις παιδιά? Προσπαθούσα να τους βάλω σε μια διαδικασία να σκεφτούν ότι το έχω παιδί είναι και μια κατάσταση ευθύνης. Και ξεκινάω καταρχήν δηλώνοντας ότι έχω την ευθύνη αυτών των ανθρώπων. Λοιπόν, αυτά τα παιδιά αναγκάζονται να μεγαλώσουν πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς να ξέρουν καν την ταυτότητά τους. Όταν τους δίνονται ευκαιρίες μέσα από τη φυλακή εκπαιδευτικές ή αυτή η πρόκληση για να καταφέρεις αυτό που θέλεις, πρέπει να κάνεις μια ακούσια αναγνώριση του παιδιού, υπάρχει τρόπος. Αυτό ξαφνικά τα οδηγεί και σε μια ορίμανση, σε μια συνειδητοποίηση. Εγώ ήρθα για δουλειά. Μαζί με τη δουλειά είναι και το παιχνίδι και η χαρά και η περηφάνεια. Δίνουν τη δυνατότητα στα παιδιά να βρουν αυτό για το οποίο έξω είχαν απορριφθεί. Το να είσαι Ρωμά και να πας σε ένα σχολείο έξω είναι λίγο δύσκολο όταν είσαι ανάμεσα σε 20 σαν και εμάς. Η δυνατότητά του να είναι εδώ όλοι μαζί, έστω υπό καθεστώς εγκλισμού, αλλά με τη δυνατότητα να αυτενεργεί και να λειτουργεί σε μια νησίδα ελευθερίας όπως είναι το σχολείο, του δίνει το έναυσμα πρώτα απ' όλα να έρθει. Μα δόθηκε μια δεύτερη ευκαιρία να μάθει 2 γράμματα. Αν είσαι τόσο κόπανος, δεν θα μάθεις γράμματα. Αφού δόθηκε δεύτερη ευκαιρία να προσπαθήσουμε. Όχι επειδή είναι φυλακή και χρειάζομαι μεροκάματα πριν να πάω σχολείο. Αν ήταν θα πήγαινα καθαριστή να σκουπίζω εκεί 10 λεπτά και όχι 1 ώρα να πηγαίνω σχολείο. Ήμουν 8 χρονών. Ο πατέρας μου μπήκε φυλακή. Εγώ πήγα με τη γιαγιά μου.
Ο αδερφός μου έμεινε με τη μάνα μου. Είχε διαλυθεί η οικογένειά μου. Πήγαινα, μετά δεν πήγαινα, μετά δεν πήγαινα. Και είχαμε αυτό το ταβαντούρι που σε λέω, δηλαδή ήμουνα εγώ μία στη γιαγιά μου και στον παππού μου, που είναι οι χριστιανοί, και μετά με παίρνανε από εκεί. Και έπρεπε να αλλάζω κάθε φορά σχολείο. Και όταν πήγαινα ξανά από τη γιαγιά, που τον παπά ξέρω εγώ, πήγαινα σχολείο. Τι να πήγαινα, γυμνάσιο που δεν ξέρω και τίποτα, εδώ πέρα δεν ξέρω τα περισσότερα. Ήθελα να αρχίσω από εδώ, ό,τι είχα αρχίσει έξω, δηλαδή να τα τελειώνω σιγά σιγά αυτά. Και το σχολείο σου δίνει τη δύναμη, γιατί ξεχνιέσαι πάνω απ' όλα, δίνεις βάση σε μαθήματα. Βασικά, εγώ δεν έρχομαι μόνο για το μεροκάματο, γιατί άμα ήθελα μεροκάματο, έμπαινα και καθαριστής. Έρχομαι σχολείο για να μάθω 5 γράμματα, γιατί δεν ήξερα γράμματα καν. Εδώ έχω μάθει 5 γράμματα. Έχω γράψει κάτι γράμματα για να το εγκριθούν εκεί. Έχω μια φωτογραφία εδώ για να τη στείλω στο ανακριτή. Αν το δεχτούν, θα με βγάλουν έξω με προστικούς όρους. Αν το δεχτούν, αν δεν το δεχτούν, σε ένα μήνα έχω το δικαστήριο. Έχω γράψει πολλά για την οικογένειά μου, ότι τραβάνε τα λιπουρίες έξω αυτοί. Εντάξει, κλέφτη δεν είμαι. Λέω κάτσε να γράψω 5 γράμματα, μήπως με λυπηθούν που έχω 5 μωρά και μου δώσουν μια ευκαιρία να πάω στην οικογένειά μου. Ζώντας και στα σχολιά έξω, εργαζόμενος και εδώ, θα πω ότι η μεγαλύτερη διαφορά είναι το πώς εισπράττεις το σεβασμό από τα παιδιά. Σε βλέπει σαν καθοδηγητή, σε βλέπει σαν παράθυρο στον έξω κόσμο. Πολλοί από τα παιδιά αυτά δεν ξέρουν βασικά πράγματα. Δηλαδή, πολλές φορές αναρωτήθηκα ότι ζούμε σε παράλληλους κόσμους. Η κοινωνία έξω έχει στο περιθώριο ομάδες οι οποίες ζουν σε ένα παράλληλο σύμπαν με εμάς. Η αλήθεια είναι ότι εμείς βλέπουμε έναν άλλο εαυτό. Μια άλλη προσωπικότητα από αυτή που δείχνουν έξω. Ποτέ δεν έχει ασχοληθεί κάποιος μαζί τους. Ποτέ δεν τα έχει ακούσει κανείς. Και ανακαλύπτουν πολλά ταλέντα. Αυτό τους βοηθάει αρκετές ώρες να είναι εκτός κελιού και να νιώθουν ότι δεν είναι έγκλειστοι. Γιατί μέσα από το σχολείο, χώριο ότι έρχονται σε επικοινωνία με καθηγητές, σημαίνει ανθρώπους απ' έξω από το χώρο της φυλακής, στην κοινωνία. Γίνονται πάρα πολλές επισκέψεις και πάρα πολλά προγράμματα και πολλές εκδηλώσεις. Και έρχονται σε επαφή με τον έξω κόσμο, με την κοινωνία. Είτε είναι συνομήλικοι, γιατί έχουν επισκέψει και από άλλα σχολεία, είτε είναι άνθρωποι που ενδιαφέρονται και που θέλουν να βοηθήσουν. Τι έχεις στην τσέπη? Τίποτα. Ξαφνικά να πάρω. Έλα μου σιγά σιγά. Αν δεις ένα παιδί στη φυλακή και το δεις ξεκομμένο από τη δικογραφία, βλέπεις ότι είναι ένα παιδί με δυνατότητες, πολλές φορές με ευγένεια, με τρόπους. Αν όμως εξετάσεις την πορεία προς τα πίσω, γιατί ένα παιδί φτάνει να εγκληματής, βλέπεις δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι πολλές φορές το έγκλημα είναι μια άσκηση επιβίωσης και πολλές φορές το έγκλημα είναι ένα τραύμα που έρχεται από την παιδική ηλικία. Δηλαδή τα παιδιά που φτάνουν εκεί είναι τα παιδιά που δεν είχαν ευκαιρίες πριν το έγκλημα, δεν είχαν δυνατότητες μιας άλλης ζωής. Από το πιο απλό, το πάω σχολείο ή δεν αναγκάζομαι, ας πούμε, να βγω στο δρόμο για να καταφέρω να έχω το ψωμί της ημέρας. Είτε ζητιανεύοντας, είτε μετακλέβοντας, είτε... Όταν λοιπόν όλη η οικογένεια, ας πούμε, σαν άσκηση επιβίωσης προσπαθεί να σε μοιήσει στο έγκλημα, γιατί αυτό είναι, η φυλακή μπορεί να γίνει ευκαιρία, γιατί ναι, στη φυλακή μπορεί για πρώτη φορά να πας σχολείο. Για παράδειγμα, για πρώτη φορά να καταλάβεις ότι υπάρχει και το θέατρο, ή υπάρχει και η μουσική. Τρίγωνα, τετράγωνα, στα χέρια δεν κρατώ. Χριστούγεννα στη φυλακή, πώς θέλεις να χαρώ. Τρίγωνα, τετράγωνα,
στα χέρια δεν κρατώ. Χριστούγεννα στη φυλακή ποτέ δεν θα χαρώ. Μέσω του σχολείου μαθαίνεις άλλα πράγματα, ώστε θα πας έξω μετά, θα μπεις στο συνεργείο, θα μπεις καθαριστής, θα μπεις κάτι άλλο. Δεν έχει σημασία, έχεις πάρει τις ιδέες σου. Από αυτό ξεκινάς. Έχουμε μια επαφή εδώ με κάποιους ανθρώπους. Θα ήταν ωραίο να είσαι 24 ώρες μέσα σε ένα κελί ή στην αχτίνα σου και να βλέπεις τοίχο, κάγκελα και πόρτες. Έρχεσαι λίγο, ξεγελιέσαι, νομίζω ότι όντως κάνεις κάτι, είσαι έξω, λες τώρα. Σου φαίνεται διαφορετικό. Και το σχολείο είναι το βασικότερο εδώ μέσα στη φυλάκη. Είναι το πρώτο και το τελευταίο. Εδώ λέει και θέατρο, λέει. Εγώ δεν ήξερα τι είναι το θέατρο. Εντάξει, λέω, άμα είναι, λέω, θα πω κι εγώ στο θέατρο. Έρχομαι στο σχολείο, γιατί ο κύριος Νίκος δεν βάζει όποιον να είναι στο θέατρο. Πρέπει να σε δει αν είσαι καλό παιδί, αν δεν είσαι. Έκατσα εγώ κανένα μήνα, 1,5, εδώ, με είδε. Και μετά μου λέει, Μαραντόνα, θα πας, λέει, στο θέατρο. Εντάξει, λέω. Και ήταν και ο Στάθης εκεί. Ωραία, δεν τον βλέπεις, είναι πίσω σου. Και λέει, καινούριος είσαι, Μαραντόνα, καινούριο είμαι, ναι. Έτσι, πάμε ξανά. Όλοι αξίζουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Όλοι έχουμε σφάλει στη ζωή μας. Όλοι έχουμε μετανιώσει για πράγματα. Απλώς εμείς που είμαστε έξω είμαστε τυχεροί που δεν είμαστε μέσα. Το θέατρο είναι κάτι που εκφράζεις εσύ. Κάτι που σε δείχνει στους ανθρώπους. Απελευθερώνεσαι, ξεχνιέσαι. Πολλά πράγματα που είναι ανεξήγητα. Όποιος το έχει δει το θέατρο μπορεί και να καταλάβει. Έκαναμε τις πρόβες, από τις πρόβες μάθαμε 5 γράμματα από το θέατρο. Αναρωτιόμουν ποια είναι ο ρόλος ενός ηθοποιού σε μια κοινωνία, πέρα από το να απλώς να παίζει θέατρο, να συμμετέχει σε παραστάσεις, το να μεταδώσεις τις εμπειρίες σου και τις γνώσεις σου σε κάποιον άλλον που τις έχει ανάγκη, είναι, θεωρώ, μεγάλο ζήτημα και αναγκαίο. Πόσο μάλλον σε κάποιους που δεν θα τους δοθεί ποτέ ξανά αυτή η ευκαιρία. Και άρχισα να ψάχνω τι κάνω. Ήμουνα 40. Εάν σκεφτόμουν τον εαυτό μου για τα επόμενα 10-15 χρόνια απλώς να ντύνομαι και να παίζω θέατρο, ήταν λίγο αδιέξοδο. Έβλεπα το τέλμα μπροστά μου και λέω κάτι που να κάνω. Πρέπει να δραστηριοποιηθώ. Ψάχνοντας στο ίντερνετ βρήκα τις φυλακές του Αυλώνα που κάνουν χριστουγεννιάτικη γιορτή. Δηλαδή, δεν μπορεί να κάνεις σε ένα ίδρυμα κλειστό όπως είναι μια φυλακή μια φορά το χρόνο γιορτή και μετά να τους ξεχάσεις. Δεν αξίζουν μόνο μια φορά την προσοχή μας, αξίζουν συνέχεια την προσοχή μας. Όταν ήρθε να μας πει να κάνει μια θεατρική ομάδα, εντάξει, δεν γελάσαμε μπροστά του. Γιατί εμείς ξέρουμε ότι θεατρική ομάδα πού, εδώ. Εδώ δεν έχουν δει θέατρο τα παιδιά. Θα παίξουν θέατρο, δεν ξέρουν τι είναι θέατρο. Οι παραστάσεις που παίζουν, ιδιαίτερα τελευταία τώρα που ανεβάζουν αυτόν τον καιρό, είναι πραγματικά παράσταση που μπορεί να παιχτεί έξω σε θέατρο από επαγγελματίες. Αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα, εάν μου το λέγατε το 2003 για παράδειγμα, θα σας έλεγα είστε τρελός, δεν πρόκειται αυτό το πράγμα. Τι, να ανοίγουμε τη φυλακή Σάββατα, να κάνουμε παραστάσεις, να μπαίνουν 100 άνθρωποι μέσα απ' έξω, να παρακολουθούν θέατρο ή να ακούνε μουσική από τη μουσική μας ομάδα ή να έρχονται να βλέπουν το σκακιστικό τουρνουά, θα σας έλεγα ότι δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Άκουσα στη φυλακή ότι παίζει θέατρο. Και έβλεπα στην τηλεόραση που κάνουν τους ηθοποιούς. Αλλά πώς μπορώ να κάνω κι εγώ, να κάνω κι εγώ τον ίδιο να κάνω. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα, θέλω να το κάνω κι εγώ. Θέλω να το κάνω κι εγώ. Μιλάω με τον κύριο Νίκο, μου λέει σίγουρος να κάνεις θέατρο. 100% του λέω, είμαι σίγουρος. Δεν θέλω να μου απογοητεύσεις, λέει, θέλω να μου πας και να μου σε πένα. Πένα εγώ. Πάμε την άλλη μία, αργά απέναντι. Ίσια πλάτη όσο μπορώ, δάχτυλα μπροστά και πάνω, άλλη μία απ' την άλλη. Το θέατρο, η αλήθεια, εγώ έξω δεν έχω ξαναπάει ποτέ μου θέατρο. Έχω ακούσει στη τηλεόραση, βλέπω θέατρο, αλλά ήξερα ότι εντάξει, νόμιζα ότι είναι κάτι μπορεί να γελάς, μπορεί να... κάτι τέτοια. Ισορροπία, το βάρος, ελέγχω απόλυτα τις κινήσεις.
κάνω μικρούς κύκλους εδώ που είμαι. Μικρούς κύκλους. Όντως, τα παιδιά όταν πρώτο ήρθανε, κοιτάζαν λίγο περίεργα, λέω θέατρο, τι είναι αυτό. Τηλεόραση, δεν καταλάβαιναν ακριβώς. Και έτσι, από την αξιολόγηση που έκανε σε σχέση με το ποιες είναι οι ανάγκες, κατάλαβα ότι ο πιο εύκολος τρόπος να τους προσεγγίσω και να δουλέψω μαζί τους ήταν σωματικός. Το πλησίασα με κάποιες ασκήσεις αρχικά, συντονισμού, συγχρονισμού, γυμναστικής. Για τα παιδιά αυτής της ηλικίας ήταν μια πρόκληση. Γιατί σου λέει, αφού μπορεί να το κάνει αυτός ο θείος, ο κυριούλης με το Χρήστο τα μαλλιά, μπορώ να το κάνω κι εγώ. Ήταν θέμα ανδρισμού πλέον. Και πολύ σύντομα όλοι μπήκαν στο τρυπάκι να συμμετέχουν. Και αυτό ήταν η αρχή μας. Ξεκίνησα με το θέατρο, όταν ξεκίνησε ο Στάθης πρώτη φορά. Εντάξει, και αυτό μας έδειξε πολύ κουράγιο, το θέατρο. Η αλήθεια με βοήθησε πάρα πολύ. Πάμε πάνω. Έλα, φίλος, πάμε. Δες το καλύτερα, δεν έχω φύγει από το πάτωμα. Ίσιο το σώμα, τραπέζι, κοιτάζω πίσω. Απόλυτα ίσιο το σώμα. Έπρεπε να βρω τότε ένα κώδικα για να τους μιλήσω. Ήτανε πολυπολιτισμική ομάδα, είχαμε παιδιά από όλες τις φυλές, όλες τις θρησκείες. Κατεβαίνω αργά. Ελέγχω. Το δόσιμο και τον ενθουσιασμό τους το εισέπραξα από την πρώτη στιγμή. Σιγά σιγά μάθα και την ορολογία της πρόβας και της παράστασης και του αυτοσχεδιασμού. Μετά σιγά σιγά μπήκαμε σε άλλα μονοπάτια του τύπου πώς στέκομαι απάνω στη σκηνή, πώς υπάρχω χωρίς υπερβολές, χωρίς τίποτα. Ένας από τους κανόνες που έλεγα στα παιδιά πριν ξεκινήσουμε καλά είναι ότι στο θέατρο δεν σηκώνει ψέματα. Στο θέατρο λέμε αλήθεια. Και έτσι βασίστηκε στην διαθεσιμότητα των παιδιών να αφήσουν τα πάντα πίσω και να ανοίξουν πραγματικά για πρώτη φορά τον εαυτό τους στην αλήθεια τους, εκεί που πονάνε, εκεί που κρύβουν τα πράγματα μέχρι τώρα, στη σχέση με τη ζωή τους, με τις σχέσεις τους. Αυτό ήταν το ξεκίνημα. Μπορούμε καλύτερα, έτσι. Ακούτε, μπορεί να μην ξεκινήσω μαζί, αλλά από τη στιγμή που ξέρω ότι έχω αργήσει γρήγορα. Έκανα τις πρόβες μου, αλλά γέλαγα. Γιατί βλέπω τον άλλον που κάνει πλάκα και εγώ γελάω. Και ο Στάθης μου λέει, γιατί γελάς, λέει. Γελάω, λέω, γιατί είδα τον άλλον, λέω, που έκανε μια παράβαση και γελάω. Λέει, αν είναι στην πρόβα, λέει, δεν θα γελάσει. Εντάξει, του λέω. Πάλι εγώ μετά. Λέει, θα φύγεις από τη θεατρική ομάδα. Εντάξει, λέω, έχω κάνει ένα λάθος. Εντάξει. Πάλι τα ίδια. Μου λέει, αφού κάνεις την πρόβα έτσι, στο θέατρο, λέει, όταν θα παίξεις, θα κάνεις τα ίδια. Όχι, λέω, εντάξει, δουλειά, λέω, εκεί όμως είναι πρόβα, λέω. Στην πρόβα είναι άλλο, εκεί είναι άλλο. Εντάξει, μου λέει. Μαρατώνα. Είναι ο Τζον, οκ. Πάω στη μέση, στη θέση του Νικολάου. Κατσαρί. Πάντα εκμεταλλευόμαστε την ευκαιρία στην πρόβα ή στην παράσταση να γίνει καλύτερη η δουλειά μας. Δεν λέμε το έκανα, τελείωσα. Πάντα έχουμε κάτι να κάνουμε παραπάνω, κάτι να μάθουμε παραπάνω. Βάλτε στο μυαλό σας εσείς ο καθένας, όλο αυτό τι είναι για σένα. Κάτι πολύ προσωπικό. Δεν είναι μόνο η φυλακή, δεν είναι έτσι φυλακή. Κάτι άλλο είναι. Μπορεί να είναι το πώς νιώθεις εδώ μέσα. Ο ένας πάνω από τον άλλο. Φίλε, είναι θέατρο. Είμαστε μαζί. Στην παράσταση μαζί παίζουμε. Έχει σημασία. Δύσκολο ίσως να το καταλάβετε τώρα ακόμα. Όταν πρώτα ξεκινήσαμε εδώ πέρα το θέατρο, εγώ το περίμενα ο Στάθης να κάνει τα πάντα, να πει δηλαδή τι να κάνει ο καθένας. Μετά στην πορεία, όταν ήρθα ο Στάθης, μιλήσαμε 2-3 φορές, του λέει ο καθένας να πει τα ιστορία του, ο καθένας να κάνει αυτά που ξέρει. Εμείς δεν είμαστε ηθοποιούς, δηλαδή ο Στάθης είναι εμείς. Για να κάνουμε δηλαδή κάτι που είναι ιστορία δεν είναι δικά μας. Εκεί πέρα το εφετερία που ξεκίνησε, ο καθένας είπε την ιστορία του και ξεκινήσαμε όλα μαζί, φτιάξαμε μια ωραία παράσταση. Οι παλιοί
θα αναλάβουν τους νέους, έτσι, και θα τους καθοδηγούν. Η πρώτη επαφή με καθαρό νερό. Οδηγία συνέχεια. Οδηγία συνέχεια. Χαβούνεσαι σιγά σιγά και λέσαμε το πανί, δικιά πέρα πανί. Δίπ σιγά σιγά. Θα χάσω το κολλητό μου, το Σπύρο, ονόματα. Κάντε το πραγματικό, κάντε τον άνθρωπό σας να τον βλέπετε. Άγγελε. Αυτό που συνέβη και τώρα στο κατάστημα κράτησης νέων ήταν το θέατρο ως μια αφορμή να συναντήσεις τον εαυτό σου. Δηλαδή τα βαθύτερα επίπεδα της ψυχής σου. Γι' αυτό και βασίστηκε πάρα πολύ στον αυτοσχεδιασμό. Γι' αυτό και βασίστηκε πάρα πολύ στο να διηγηθούμε τις ιστορίες της ζωής μας. Όχι στο να ερμηνεύσουμε ένα έτοιμο έργο, αλλά να αυτενεργήσουμε πάνω στη ζωή μας. Αυτό ήταν η τεράστια επιτυχία αυτού του εγχειρήματος. Ότι έβαλε τα παιδιά στο προσκήνιο, αλλά σαν πρωταγωνιστές της δικής του ζωής. Και γι' αυτό το καμαρώνανε πάρα πολύ και οι ίδιοι προσωπικά και το χαιρόντουσαν πάρα πολύ. Με λίγα πράγματα που μου είπαν, κατάλαβα τι πάει να πει. Πάει να πει ότι, όπως είμαι εγώ τώρα στη φυλακή, σαν να με αφήνουν έξω από την πόρτα και πάω να είναι ένας αστυνομικός εκεί και να μου λέει πάλι πίσω. Ή όταν φεύγω από την οικογένειά μου, όταν άφησα την οικογένειά μου και ήρθα εδώ μέσα. Άφησα κάτι πολύ πολύτιμο πίσω. Και ήθελα να ξαναγυρίσω εκεί, αλλά δεν έγινε. Αυτή η επικοινωνία με τον έξω κόσμο τους δίνει μεγάλη δύναμη. Θα τους δείτε, θα δείτε τις ικανότητές τους, θα τους αξιολογήσετε και θα διαπιστώσετε τις ομοιότητές τους με τους νεαρούς εφήβους που βρίσκονται έξω από εδώ. Είμαστε όλοι υπέρμαχοι της ανοιχτής φυλακής. Πάμε λίγο μια κίνηση, λίγο πάμε να αντισταθούμε, λίγο τον συγκρατώ, λέω το όνομά του. Εντάξει, τώρα σαν πρώτη φορά έτσι και ήμουνα και έτσι ψαγμένος που είμαι ρε παιδί μου έξω, άμα ήμουνα έτσι ψαγμένος, ξέρεις, και ναρκωτικά και παρανομίες, δεν θα το δίνα σημασία βασικά και να παίζεις τηλεόραση θα το άλλαζα κατευθείαν, καταλάβες. Αλλά άμα ήμουν έτσι όπως είμαι τώρα, χωρίς χρήση, χωρίς παρανομίες και αυτά, θα προσπαθούσα να καταλάβω τι θέλουν να δείξουν αυτοί οι άνθρωποι. Θέλουν να δείξουν όλα τα πράγματα, ότι δεν δείχνουν μόνο τη φυλακή, καταλάβες. Δείχνουν πώς γίνονται τα πράγματα έξω και στην κοινωνία, ότι και η κοινωνία αυτό το πράγμα είναι, ρε παιδί μου. Να, με τους πολέμους παράδειγμα. Έτσι δεν είναι, σκοτώνονται πόσοι ανθρώποι στη Συρία, εδώ, εκεί. Χιλιάδες νεκροί τους πετάνε σε μία λακκούβα και έρχεται το άλλο το φορτηγό και τους ξαναπετάει, κατάλαβες. Την ώρα που έχουμε παράσταση, εμείς σκεφτόμαστε αυτά που έχουμε περάσει. Αυτά που ζούμε και σήμερα και αύριο. Ο καθένας στο φυλακή σήμερα είναι καλά, αύριο δεν είναι καλά. Ή περιμένει δικαστήριο, ή περιμένει φοιτείο, ή έχει κάποιον στο νοσοκομείο, ή κάποιον όπως εγώ, έχω 10 χρόνια τώρα μακριά από την οικογένειά μου. Έχω πάθει τρακ. Λόγω που έχω δει κόσμο
μπροστά και εγώ ήμουνα έτσι ακίνητος. Πρέπει να καθίσει 20 λεπτά ακίνητο, πόσο, 30 λεπτά ακίνητο και εγώ δάκρυζα. Και τρέμωνα που είχα δει τόσο κόσμο, ήταν γύρω στα 70 άτομα, 75 άτομα. Και λέω, πω άμα θα κάνω τώρα μια παράβαση, ο Στάθης τι θα μας πει τώρα. Σαφέστατα υπάρχει και μία αγωνία για την παράσταση. Λίγο τρακ, λογικό είναι. Αυτό όμως μεταφράζεται σαν έγνοια να πάμε καλά. Να κάνω εγώ ό,τι πρέπει για να κάνει και ο διπλανός μου ό,τι πρέπει, να κάνει η ομάδα ό,τι πρέπει και να βγει μια πολύ καλή παράσταση. Ο κόσμος ήταν έξω από την πόρτα και η καρδιά μου χτυπούσε, λέω τι γίνεται τώρα. Νόμιζα ότι θα κάνω κάτι λάθος και θα το χαλάσω όλο αυτό που είχαν κάνει για τα παιδιά. Δηλαδή και ο Στάδης με εμπιστεύτηκε πάρα πολύ για να με βάλει. Βασικά είχα πολύ τρακ, η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Δεν το είχα ξανανιώσει αυτό το πράγμα. Και μετά όταν ανέβηκα στη σκηνή και έκανα αυτό που έπρεπε, είχα πάρει μεγάλη ανάσα. Και κάθε φορά, τώρα πάντα νιώθω και τώρα που έχω παίξει, πολλές παραστάσεις έχω παίξει, κάθε φορά όμως το ίδιο τρακ νιώθω, την ίδια αδρεναλίνη. Είναι ωραίο πράγμα. Γιατί όταν παίζεις, κοιτάει και ο κόσμος, έρχεται ο κόσμος απ' έξω πρώτον, αυτό είναι σημαντικό, έρχεται απ' έξω ο κόσμος για να δει εσένα. Ποιο είναι το κρατούμενο που μπορεί να τον έχεις κλέψει κιόλας έξω, τον αδερφό του, το τέτοιο του. Και με τόση προσοχή που σε κοιτάνε και σε μιλάνε, λες, εντάξει, υπάρχουν και καλοί άνθρωποι έξω, ρε παιδί μου, καταλάβες. Όταν κατεβαίνουμε και όταν γυρίζουμε πάλι, σκέφτεσαι κάποια πράγματα. Έχασα άνθρωπο έξω. Το σκέφτομαι αυτό, που τον έχασα με μεγάλος ο παππούς μου. Το σκέφτομαι και σκέφτομαι ότι τώρα που γυρίζω μπορώ να πηγαίνω στον παππού μου. Αλλά πάω πάλι στη φυλακή. Πάλι πίσω. Και αισθάνομαι πράγματα που έχω χάσει, πράγματα που δεν είμαι στην κοινωνία. Νιώθω πράγματα σε μια στιγμή που χορεύω, είμαι ελεύθερος εκεί, γελάει το χείλη μου. Αλλά μετά πάλι πίσω, πάλι στη φυλακή. Πάλι μελαγχολία, πάλι σκέψη, πάλι ο δικηγόρος. Πάλι να φάει λεφτά το δικηγόρος. Πάλι στη φυλακή, από τα 6 στα 8 πάλι. Όλα τα σκέφτεσαι, κάθε μέρα σκέφτεσαι. Τα πάντα. Μπαίνεις σε ένα περιβάλλον, σε μια φυλακή, φεύγεις και λες τώρα εγώ πάω σπίτι και αυτός είναι στο κελί έγκλειστος. Κι όμως αυτός ο έγκλειστος έχει κατέβει για λίγο διάστημα, έχει έρθει στην πρόβα και έχει ανοίξει την καρδιά του, την ψυχή του. Το αντιλαμβανόμαστε απόλυτα αυτό το πράγμα. Έρχονται οι θεατές στην παράσταση, συμμετέχουν με τον τρόπο τους, συγκινούνται, τους ενδιαφέρει και φεύγουν. Και αυτό με απασχόλησε από την πρώτη στιγμή που έφυγα, από την πρώτη πρόβα, που λέω «Γεια σας» και τα παιδιά εξαφανίστηκαν πίσω από τα κάγκελα, όπως εδώ, και μπήκαν στα κελιά. Και σάστησα, έμεινα, λέω
Γεια. Εγώ πάω από εδώ, εσείς πάτε από εκεί. Όχι πρώτη φορά. Και τώρα έχω τρακ. Όταν πριν να ανεβώ στο σκηνή, έχω πολλή αγωνία. Έχω άγχος, έχω μπας και κάτι δεν θα πάει καλά. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, κοίτα, δεν θα σκεφτόμουν ότι θα πάμε τόσο ψηλά. Ότι να έρθει ηθοποιοί, τραγουδιστές, μεγάλα ονόματα που έχει περάσει από εδώ πέρα. Αυτό είναι μεγάλη μου χαρά. Εντάξει, αν ήμουν έξω, θα ήταν δύσκολο για να γνωρίσω όλους αυτούς. Κόψε μισό ρυθμό. Κόψε ρυθμό. Κινείται ακόμα. Σε αυτό το ρυθμό κάνε παύση. Εγώ πάω μαζί τους και δουλεύω μαζί τους 2-3 φορές την εβδομάδα για ένα 2 ώρα, άρα 6 ώρες την εβδομάδα και τις υπόλοιπες ώρες είναι μέσα σε μια φυλακή. Σπύρο, θα ξεκινήσεις μια πορεία στο χώρο. Καλούνται να επιβιώσουν μέσα σε μια φυλακή. Είναι οι νόμοι της ζούγκλας. Ωραία. Τον ακολουθείτε, αυτός οδηγεί, μην πιέζετε την κατάσταση, ο Σπύρος οδηγεί. Ακολουθείτε όπου πάει. Κάτω, πάνω. Άλλαξε ρυθμό, Σπύρο. Σιγά σιγά ο ρυθμός θα πίνει όλο και πιο αργά, πιο αργά, μέχρι να σταματήσετε. Χωρίς να σας λέω εγώ 2, 1,5, 1. Μόνοι σας. Παρ' όλα αυτά έχουμε αγωνία πάντα. Έχουμε άγχος, ότι να κάνουμε σωστά αυτό που κάνουμε, ότι να σέβομαι τον κόσμο που έρχεται εδώ μέσα. Και αυτό μας δίνει πολύ κουράγιο. Δεν ξέρει οι άλλοι πώς το βλέπει. Εγώ όταν βλέπω τον κόσμο που έρχεται από έξω, νιώθω έρχεται η δική μου, σαν επισκεπτήριο. Πως δεν έχω πάει ποτέ 4 χρόνια είμαι εδώ μέσα, δεν έχω περάσει μέσα στο επισκεπτήριο. Οι άλλοι μπορεί σε 2 μέρες να μην έχει επισκεπτήριο, περνάνε με έναν, με τον άλλο. Και αυτό όταν έρχεται κάθε φορά ο κόσμος, εμένα η αλήθεια εκείνη την ημέρα είμαι πολύ χαρούμενος. Κάθομαι, βλέπω, σκέφτομαι, μπορεί να μοιάζει κάποιος σαν τον αδελφό μου, σαν τον πατέρα μου, σαν τη μάνα μου. Και είναι το πιο μεγαλύτερα χαρά που μας δίνει. Ήρθε η γυναίκα μου, μόνο η γυναίκα μου και τα παιδιά, αλλά τα παιδιά δεν τα αφήσανε μέσα, γιατί απαγορεύεται. Ωραία είσαι, λέει, κάνε υπομονή μέχρι να βγεις από εδώ μέσα. Ακόμα 2 μήνες, λέει, έχεις, μέχρι στο δικαστήριο. Όλο αυτό το χειμώνα που πέρασε και το καλοκαίρι δεν είχαμε ξύλα. Δεν είχα γάλα για τα μωρά μου, δυστυχήσανε. Πήγαινα επισκευτήρια για τον άντρα μου, είχα, δεν είχα. Πήγαινα ζήτη άνεβα με τα παιδιά μου, να βγάλω ένα ψωμί για να ταΐσω το μωρό μου. Αλλά και αυτό όταν πάμε στο επισκεπτήριο, το βλέπει από το τζάμι, τραβάει το αίμα. Ότι ξέρει ο πατέρας, χτυπάει το τζάμι και αυτή γελάει μαζί του. Πάμε επισκεπτήριο, αλλά δεν την αφήνουν, μερικές φορές την αφήνουν. Γέννησα στο νοσοκομείο, δεν ήταν ο άντρας μου κοντά μου. Και όλα αυτά, κάτι ήμουνα μόνη μου, δεν είχα κανένα να με βοηθήσει. Τα μωρά μου ξυπνάνε το πρωί και λένε πότε θα έρθει ο πατέρας μου. Πάμε επισκεπτήρια και λένε γιατί είναι ο πατέρας μου μέσα εκεί. Εγώ στενοχωρία ήμουνα μόλις την είδα. Γιατί έχω 5 παιδιά μαζί της και λέω πού έχω μπλέξει από ένα λάθος που έχω κάνει στη ζωή μου. Προχθές που παίξαμε, το είχα ξεχάσει ότι βρίσκομαι εδώ μέσα. Νόμιζα ότι είμαι κάπου έξω και είναι και οι δικοί μου από κάτω, οι γονείς μου, και με κοιτάνε. Και δεν ήμουν εδώ μέσα. Είχα φύγει από εδώ μέσα. Σαν να μου δίνανε το χαρτί, υπόγραψα, έφυγα για λίγο και ξαναγύρισα πίσω.
Νιώθεις πολύ ωραία πάνω εκεί. Και μετά πέρασανε 2 μήνες, 2,5. Παίξαμε το πρώτο θέατρο. Μετά πέρασαν άλλα 3 μήνες, σύνολο 5. 5 μήνες, 6, παίξαμε το δεύτερο. Κάτσε, παιδιά, μην χάσουμε την έξοδο. Μισό. Εγώ σήμερα έχω αναλάβει και την τεχνική πλευρά της παράστασης και κουβαλάω οδηγώ το βανάκι, το οποίο θα μεταφέρουμε το σκηνικό πίσω στον αυλώνα. Πάμε στο κατάστημα κράτησης γυναικών στον Ελαιώνα, Θήβας. Άνεργος κιόλας, έτσι. Να έρχεται από πού έρχεται χωρίς λεφτά. Μόνο αυτό που κάνει, λες τώρα τι κάνει αυτός ο άνθρωπος, ρε παιδί μου. Έχει πολύ καλή ψυχή. Θέλει, έρχεται εδώ για να μας βοηθήσει, κατάλαβες. Περνάς μέσα από τον κόσμο. Να το πω έτσι, μπορεί και να σας την πέσω. Έτσι, περνάς μέσα από τον κόσμο και σου κάνει το κολαράκι κάποια. Παρακολουθείτε τη χοντρά. Όλοι. Δεν μασάτε. Εντάξει, παιδιά, και για οτιδήποτε, ό,τι και αν θέλετε ή ό,τι και αν σας πούνε, εγώ θα είμαι αρχιφύλακας εδώ και κάποιοι πάλι θα είμαστε από την αρχή μέχρι το τέλος. Πήγα εκεί, γυμναστική, προπόνηση, μάχη, πάνω κάτω. Μου είπε και ο δάσκαλος κύριος Στάθης, θα πας εξωτερικά, είσαι τέλειος. Πάλι ξανά έπαιξα παράσταση, πένα. Τώρα ήρθαμε και στην Ελαιώνα, παίζουμε για να με πάρει στην Ελαιώνα. Αν δεν ήμουν καλό, δεν θα με έπαιρνε. Το πίστευα όμως κι εγώ ότι μπορώ. Θεωρώ ότι ήταν μία παράσταση που απογειώθηκε λόγω του γυναικείου πληθυσμού και το ότι η πρόκληση το να παίξω μια τέτοια παράσταση σωματική μπροστά σε ένα τέτοιο πληθυσμό ήταν μεγάλη και ανταποκρίθηκαν τα παιδιά που δεν χάσαν στιγμή. Λέει ο Στάθης σε 10 λεπτά, λέει θα είναι μέσα οι άνθρωποι. Εγώ με έπιασε πολύ τρακ, δεν ήξερα τι να κάνω, αλλά συνέχισα αυτό που μου μάθατε να κάνω εκεί μέσα στο θέατρο. Ένιωθα όχι σαν φυλακισμένος, σαν πουλί να πέταγα στον ουρανό. Ξεχνάω τα πάντα. Αυτή τη στιγμή νιώθω ότι είμαι παραλία, είμαι σε ξενοδοχείο τώρα. Θα πάω σε λίγο πάνω να κοιμηθώ και σε 5-6 μέρες θα φύγω έξω, θα πάω σπίτι μου. Είμαι διακοπές στη Μύκονο τώρα. Αλλά δεν ξέρω σε 2 ώρες όταν με πάρει η κλούβα και θα με πάει πάλι στο κελί και θα κλείσει πάλι 8 η ώρα η πόρτα. Πάλι μέσα. Πάλι μέσα. Πάλι φυλακή. Το θέατρο με έχει κάνει να είμαι πολύ πειθαρχημένος πρώτα απ' όλα για να ξέρω τι πρέπει να κάνω, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Να σέβομαι τον διπλανό μου, να σέβομαι όλους γενικά. Και όταν σε απολευθερώνει, είσαι ελεύθερος στο θέατρο. Κατάλαβες, κάνεις πράγματα που δεν τα φανταζόσουν ότι θα τα κάνεις. Ένα πράγμα που, αν θέλω να μείνετε με αυτό πάνω απ' όλα, είναι ότι ναι, είστε μια θεατρική ομάδα μέσα στη φυλακή. Αυτό σημαίνει ότι εσείς έχετε μεταξύ σας κάτι. Κάτι που δεν έχουν οι άλλοι. Ένας άνθρωπος που έχει ασχοληθεί λίγο με το θέατρο, είτε στον αυλώνα, είτε στην... δεν θα του λύσει τα προβλήματα. Θα τον βοηθήσει να τα χειριστεί. Θα τον βοηθήσει να καταλάβει καλύτερα τον εαυτό του και τα όρια του και ίσως του δώσει το χρόνο να σκεφτεί λίγο πριν κάνει την παραβατική σκέψη ή την πράξη. Πώς μπορώ να συμμετέχω σωστά στην ευρύτερη κοινωνία, σε μια μεγαλύτερη ομάδα. Πώς μπορώ να είμαι εξίσου δυνατός, δραστήριος, υπεύθυνος έξω, όσο ήμουν σε αυτή τη μικρή ομάδα στην οποία ξεκίνησα. Φοβάμαι πάρα πολύ γιατί δεν έχω καθόλου βοήθεια τώρα που βγαίνω. Τώρα θα μπλεχθώ. Εκεί που δεν έχω κάνει, τώρα θα ξεκινήσω να κάνει. Επειδή άμα θα μείνεις στον δρόμο, δεν έχεις να φας και δεν έχεις που να μένεις, είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Και να ξέρεις ότι να έχεις περάσει 4 χρόνια φυλακή δεν είναι το εύκολο να πας εντάξει να πεις ότι φοβάμαι το φυλακή, αλλά απ' την άλλη φοβάμαι ότι να μην πεθάνω από χωρίς φαγητό.
Αν θα έχει βρει καμιά δουλειά, ξέρω εγώ ότι να ήταν. Αλλά προς το παρόν δεν ξέρω ούτε κι εγώ πού πάω. Από την ημέρα που μπήκα φυλακή δεν ξέρει τίποτα. Ο πατέρας μου, η μάνα μου, οι γονείς μου, όλοι. Και ούτε εγώ ξέρω που είναι ακριβώς, γιατί δεν έχω το τηλέφωνο. Το τηλέφωνο πήραν η αστυνομία, είχα καινούριο αριθμό. Είχαν αλλάξει τον αριθμό και δεν το θυμόμουν από έξω. Δεν ξαναμπαίνω φυλακή. Με αυτά που βλέπω εγώ μες στη φυλακή και με αυτά που ζω και ξυπνάω και το πρώτο μάτι που ανοίγω βλέπω τα κάγκελα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να είσαι τόσο μπουμπούνας για να το κάνεις, να ξαναμπείς. Μια φορά σου τυχεί ανάγκη. Κάθε φορά που θα σου έχει ανάγκη θα πας να κλεβείς. Δεν σου γίνεται αυτό. Τα θέλω κόλλος, να μπεις φυλακή. Είμαι δεύτερη φορά φυλακή. Στην πρώτη φυλακή που ήμουνα, ξέρεις, πάντα είχα αυτό, λέω, θα βγω έξω, λέω, τώρα ο κόσμος, λέω, κάπως θα το μάθει ότι είναι φυλακή, ρε παιδί μου. Και το σκέφτεσαι αλλιώς τώρα να πάω έξω να δουλέψω. Πώς να δουλέψω, θα με καταλάβει ότι έκανα φυλακή, θα νομίζω ότι θα τον ξανακλέψω, κατάλαβες. Πας εκεί πέρα, δεν σε παίρνει η δουλειά, πας εδώ, δεν σε παίρνει η δουλειά, γιατί νομίζω ότι θα τον ξανακλέψεις. Και εσύ αναγκαστικά μετά, αφού δεν πάω, δεν με παίρνει εκεί η δουλειά, δεν με παίρνει εκεί η δουλειά, τι θα κάνεις, το μόνο που ξέρεις είναι να κλέβεις. Αναγκαστικά θα ξανακλέψεις. Πριν δεν είχα στόχο, το μόνο στόχος μου ήταν να βγω έξω. Αυτό, δεν ήταν τίποτα άλλο. Τώρα εγώ έχω ένα στόχο με το ΚΕΘΕΑ που έχουν κάτι κοινότητες έξω και θέλω να πάω να τελειώσω την κοινότητα του προγράμματος και μετά να βγω σε επανένταξη και θα με βοηθήσουν από εκεί να βρω μια δουλειά. Και αν δεν βρεις κάτι, δεν θα το βάλω πάλι κάτω, γιατί ξέρω μετά ότι πάλι εδώ πέρα, μετά πάλι από την αρχή. Δεν νομίζω να γίνει να ξαναμπω εγώ εδώ μέσα. Γιατί αυτή η στιγμή αδυναμίας που έπαθα κάποια στιγμή στη ζωή μου, εγώ θα τη φτιάξω ώστε να μην ξαναγίνει. Και αν την δω μπροστά μου, θα γυρίσω την πλάτη και θα φύγω. Πολύ εύκολο πλέον. Τώρα πιστεύω ότι σκέφτομαι λίγο καλύτερα, λίγο πιο θετικά. Και το που μπήκα εδώ μέσα, άμα μπήκα για λίγο, πιστεύω ότι είναι για καλό. Επειδή τώρα, άμα αποφυλακιστώ, το αποφυλακιστήριο θα λέει ληστής. Κάνω τα δύνατα δυνατά, να βρω μια δουλειά να παίρνω ένα μεροκάματο ή να βγάλω το φαγητό της οικογένειας και ένα γάλα για το παιδί μου. Παραπάνω δεν πρόκειται να κυλήσω πουθενά. Ήδη έχω βρει έναν άνθρωπο να δουλέψω σε ξυλουργείο. Γιατί είναι δύσκολο να ξεφύγεις. Είναι πολύ δύσκολο. Με το παραμικρό, με την παραμικρή δυσκολία, δεν έχουμε και καλό σκεπτικό εμείς, πάμε στην παρανομία. Η κοινωνία έξω σας περιμένει, αλλά καλό είναι να πάτε έξω έτοιμοι στην κοινωνία. Έτοιμοι να ξέρετε τι συμβαίνει, ναι. Σιγά σιγά μικρά βήματα, κόντρα σε όλες τις δυσκολίες. Και εδώ τις δυσκολίες και τις έξω δυσκολίες. Αλλά εμείς είμαστε εκεί, εμείς. Το θέατρο είναι εκεί. Η ομάδα, μην το ξεχνάτε. Αυτή τη δυναμική έχει το θέατρο. Έγινε ένα βήμα προς τα έξω και αυτό πρέπει να σπάσει αυτό το άβατο της φυλακής, το ότι η φυλακή είναι κάτι ξεχωριστό μακριά από την κοινωνία και η κοινωνία είναι εδώ και η φυλακή είναι εδώ. Δεν είναι. Η φυλακή ανήκει στην κοινωνία για το δικό τους τρόπο και το δικό τους λόγο. Το θέμα είναι τι κάνουμε με αυτό το πληθυσμό που είναι μέρος της κοινωνίας. Τους αφήσαμε παραέξω για λίγο. Θα επιστρέψουνε. Τι τους κάνουμε. 43, ποιος φοράει 43, λέγεται. Μπαμπαμ. Πάρτε ρε παιδιά, πάρτε, μην τρεπόσες τώρα. Αξιοσημείωτοι είναι και οι άνθρωποι που έκαναν λάθος. Που μαθαίνουν από την αρχή τη ζωή, με σχολείο, θέατρο, σκάκι, οτιδήποτε εξασφαλίζει προοπτική και ελπίδα. Δώστε εκεί που ξέρετε, τελείωσε. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Δυνατά, ρε. Μη μασάτε. Ο Στάθης, μετά από 2 χρόνια εθελοντισμού στις φυλακές, έφυγε για την Αυστραλία. Τα παιδιά στην Αυλώνα συνεχίζουν με το θέατρο και με το σχολείο και το δικαίωμά τους να μην αποκλειστούν ξανά οι φυλακές από τον έξω κόσμο και την ελπίδα του μετά.